Με λένε Θανάση, είμαι σκύλος. Είμαι 10 χρονών. Γεννήθηκα στο κέντρο της Αθήνας. Είμαι αυτό που λένε αδέσποτος, χωρίς οικογένεια. Θανάση με λέγανε πριν έρθουν αυτοί που με πήραν στο σπίτι τους. Ένα ωραίο σπίτι με πισίνα, στην Εκάλη. Εκεί με φωνάζανε Μπρούνο. Στην Εκάλη μου φερόντουσαν καλά. Η κυρία Αμαλία και ο κύριος Τζακ. Μου δίνανε καλό φαΐ, ειδικό για σκύλους. Και κοιμόμουν ήσυχος σε δικό μου σπιτάκι, επίσης ειδικό για σκύλους. Είχανε και μια κοπέλα από την Αφρική, γι' αυτό ήταν μαύρη. Αυτή με πήγαινε βόλτα. Με λουρί. Έχουν αυτή την κακή συνήθεια τα σκυλιά να τα δένουν. Αλλά κάποια στιγμή τελειώσανε όλα αυτά και έπρεπε να φύγω. Κύριος Τζακ χρεοκόπησε. Τα χάσανε όλα. Και το σπίτι και όλα. Και το τζιπ το μεγάλο το δώσανε. Υπάρχει, λέει, οικονομική κρίση. Διώξανε και τη Γερμανίδα, διώξανε και την κοπέλα με το λουρί. Και εμένα με αφήσανε εκεί πέρα, μόνο. Περίμενα 3 μέρες, αλλά μετά δεν είχε νόημα, ούτε και φαΐ. Αποφάσισα να γυρίσω πίσω στην Αθήνα. Κουράστηκα να περπατάω μες στη ζέστη. Είμαι και 10 χρονών, δεν είμαι και κουτάβι. Τώρα για να πω την αλήθεια, δεν ξέρω τι με περιμένει πίσω στην Αθήνα. Φοβάμαι μη γυρίσω πίσω στη φτώχεια. Η ζωή, ξέρετε, είναι σκληρή για έναν αδέσποτο. Το φαΐ είναι λιγοστό και πρέπει να τσακώνεσαι με τους άλλους σκύλους. Κατεβαίνοντας στην Αθήνα, είπα να περάσω από το Σύνταγμα να δω τι γίνεται. Είχα ξαναπάει εκεί, τότε με τις φασαρίες που είχαν ρίξει δακρυγόνα στη μούρη του Λουκάνικου, του τσοπανόσκυλου. Είχε κι αυτός μανία να πηγαίνει μπροστά στις πορείες. Είχαν βάλει τη μούρη του στην πρώτη σελίδα της εφημερίδας, μετά τον τράβηξε ταινία και τον BBC και ψωνίστηκε ο μαλάκας. Σε εκείνη τη διαδήλωση, εμένα κάποιος μου πάτησε την ουρά. Στο Σύνταγμα γινότανε κακός χαμός. Πολύς κόσμος. Είχαν κρεμάσει ζωγραφιές και τραγουδούσαν τραγούδια διαμαρτυρίας. Οι άνθρωποι, λέει, ήταν αγανακτισμένοι γιατί δεν είχαν να φάνε. Ήτανε και κάτι άλλοι σκύλοι που με κοιτάζανε περίεργα. Έφυγα μακριά, δεν ήθελα μπλεξίματα. Τόσο καιρό στην Εκάλη είχα ξεμάθει από καυγάδες και τέτοια. Ήμουνα βολεμένος, έτσι μου έλεγε ο κύριος Τζακ. Σκύλος νεόπλουτος. Κάποια στιγμή ήρθανε και πολλές μηχανές. 500 αν δεν κάνω λάθος, γιατί δεν μετράω πολύ καλά, μέχρι το 100 ξέρω. Σταματήσανε μπροστά σε εκείνο το μεγάλο κτίριο που πάνε και τρώνε τα περιστέρια και κάνανε πολύ φασαρία. Βουμ, βουμ, βουμ και τέτοια. Ήταν, λέει, και αυτό για την οικονομική κρίση. Αυτήν που με έφερε πίσω από την Εκάλη στην Αθήνα και έγινα πάλι ένας φτωχός σκύλος. Φαίνεται υπήρχαν και άλλοι βολεμένοι που τώρα χάσανε το σπίτι τους. Ομολογώ ότι δυσκολεύομαι να τα καταλάβω όλα αυτά. Αλλά δεν είναι και περίεργο, σκύλος είμαι. Δεν έχω την απέτηση να τα καταλαβαίνω όλα.